20 Οκτώβρη του 2001, στον κόρπο της Υπαριστείας. Με το εστιοφόρο, μία παρέα φίλων φεύγει για τα στροφάδια. Η ώρα είναι 5 και σε λίγο ξεκινάμε. Καπετάνιος μας, ο φίλος ο Παύλος. Υποπλήρχος Γιώργος Γαρατσάνης. Είδες τίποτα, γέμισε ή προς την όχι ακόμα, Όχι ακόμα. Γέμισε. Ωραία. Να βάλω στο πίσω, Το βάλω από εκεί, περίμενε. Έχουμε κι άλλο από εκεί. Μα να σου πω, ίσως κοντεύει και αυτό από ό,τι βλέπω. Βάλει το ευτού και εγώ νομίζω ότι το δω. Τα ακούω που κάνει θόρυβο κοντινού. Πού πας τώρα? Θα έρθεις μαζί? Δεν έχω γράψει στρατικό προς το κρουλίστ. Έχω γράψει μία Ουκρανέζα. Να βάλω σε αντί την Ουκρανέζα. Είσαι έτοιμος? Τώρα θα πάρουμε νερό και θα φύγουμε. Θα πάρουμε νερό τσίγκανου. Ναι. Πάρε και αυτούς, πάρε και αυτούς. Αυτοί Πρέπει να μας δούνε. δεν έχουν καλή φυσιογνωμία. Α, ναι, πάρσε με την κάμερα. Λοιπόν, κύριε Γιώργο, Άντε καλό ταξίδι. Τον Καρατσάμι να προσέχεις. το πρωί τον έχω με την προστασία. Μου λέει ο κουμπάρος στο παιδί. Λοιπόν, το κλειδί που το έχεις να ανοίξω από εδώ. Α, το έχεις εδώ πέρα. Δώσε μου και εμένα. Θα τη γεμίσω και την από εδώ τουλάχιστον να είναι. Αυτές Όχι, έχουνε. άστο, γέμισε. Πού το ξέρεις? Τώρα. Ναι, γέμισε. Α, το πετάει από Ναι, εδώ. Ναι, πού γέμισε. Μην κολώνεις πουθενά. Τώρα να έχω τις φλωριές γεμάτες. Και να έχουμε No και καλή video, no πλεύση. video. Και να έχουμε και καλή πλεύση. Α, Ωραία πάει. Έχουμε Ο καπετάνιος μέσα είχε στο πουλάρι κανάλι στις είχε δεξαμενές. κοσματάκι. Λίγο. Πόσο λίγο? Πολύ λίγο το πρωί, ναι. Τώρα δεν έχει Λοιπόν, το που δώσε μου έμπαινες. καλύτερα, μην τη γεμίσεις σαν αυτή, γιατί μου σηκώνει το κάθισμα. Αφού ο καιρός μπροστά είναι κέντρο. Όχι, δώσε μου να βάλω από εκεί, να είμαι σοφαρισμένος. Έτσι. Πήγατε. Σοφάρης. τέρμο νερό. Ολυμπιακός. Τέρμο νερό. Manchester United. Έλα, πάρε. Τη Manchester δεν παίζετε τώρα? Δηλαδή, αν περιμέναμε εμείς να γεμίσουμε το νερό κανονικά, θα αναμένουμε Αύριο το πρωί. 6 μήνες, Ναι, και θα σου έλεγε μετά. Κίνηση κιόλας εγώ αυτό που μου άνεχωσε το πρωί. Λέω, τι μου λέει ο άνθρωπος, τι να πει και ποιο το σημαίνει. Τι είναι όλα εδώ, ρε παιδί μου, ακόμα Και τι να κάνουμε, ανεδρία. Είπε ότι θα βρέξει. Στενές. Μπορεί αύριο μεθαύριο. Εντάξει, από κάνει μας έχει πάρει τηλέφωνο. Και άμα βρέξει, Εντάξει, άμα βρέξει, τι θα κάνουμε. θα μπουν να τσέρει και θάλασσα. Λοιπόν, πρόσεξε με τώρα. Τα παιδιά πρέπει να ψωνίσουν τίποτα. Όχι, τελειώσαμε. Θέλω 2 μπαταρίες, έχω πρόβλημα με τα φώτα Το πορείας. πες του Αντρέα. Και θέλω 2 μπαταρίες τέτοιες. Στο γυλέδι, το μεγάλο. Έχουμε. Του πες του Αντρέα, του πες. Για να πάτε. Σκοτάτε του, το πες. Θα πάει να πάρει το αμάξι με κυκλοφορία, τους αυτός ο οδηγός. Το είπα, αλλά να το Και άμα ξαναπώ. του το πες, δεν το πάρει. Αχα, εντάξει. Όχι, γιατί είναι θέμα ασφάλειας, δεν έχω φώτα μπροστά. Μου κάνανε μια αριστερά και τα σκηνή. Και βάλτε τα δουλειά. Έχω στραβοκοιμηθεί και το σαγόνι μου δεν ανοιγοκλίνει. Ξέρεις, είχαμε και τα δύο πανιά ανοιχτά. Αλλά τι νομίζεις, σε ένα κομμάτι κάνα 4 ώρες. Πόσο, 4 ώρες στο νερό. 4 ώρες μας έδωσε. Εντάξει, μετά με το κούνημα στα βρύμα. Πολύ δύσκολο. Έχεις προσέξει. Κάπου πηδώνει και ακούει τα όρια, θα φτάνει τώρα. Τα βρύματα τυχόνι σου.
Μεσσίας πίσω. Τα κότερα για κότερα. Τα κόσα τα κότερα. Όταν σου πέσει ο ήλιος και έτσι πτύρω του σκουτάδι, θα αρχίσει να υποχωρεί να κατεβαίνει το φεγγάρι για να πηγαίνει για δύση. Επειδή είναι μια πολυθρίτσα από το φεγγάρι, είναι πολύ ψηλό. Πιο δυνατά, πιο δυνατά. Αυτό δεν θα προλάβει να μας γράψει το νησί, πιστεύω, δεν θα προλάβει να το γράψει. Οπότε εμείς θα προσγειωθούμε με το φανάρι του νησού. Μάλιστα. Το φανάρι του νησού θα επιχειρήσεις να το πάρεις εσύ από τη θέση που βρίσκεσαι, που θα αναλάμβει στην πλώρη του σκάφους. Οπότε εσύ από εκεί θα παίρνεις ένα φόντο, ας πούμε, τα ξάπια κλπ. Και το φανάρι. Και αργότερα θα πλησιάσουμε. Θα έρθουν τα κότερα. Θα σου πω εγώ τι πλάνο ωραίο μπορεί να πάρεις. Το καπέλο, μου φύγει το καπέλο, γεια σου. Θα σου πω εγώ, Τάκη μου, τι πλάνο μπορεί να πάρεις. Γιατί στο νησί επάνω δεν υπάρχουν φώτα τίποτα. Μόνο ο φάρος. Ο Παπαγρηγόρης θα έχει κοιμηθεί την ώρα που θα πάμε, οπότε δεν έχεις να βγάλεις πλάνο. Ένα φλάρος μετά. Το πρωί. Το πρωί θα πάρουμε, ναι. Το πρωί μπορεί να πάρεις... Ο πύργος σας πόσο ψηλός είναι, τεράστιος. Ηλία, πού είμαστε τώρα, ρε? Στροφάδες, Ζακίνθου, στροφάδες Ζακίνθου. Σε αυτό το νησάκι εκεί πέρα, ο πύργος είναι από από την Εκατερίνη της Ρωσίας, τη δεύτερη όμως, όχι την πρώτη. Ναι. Είναι φτιαγμένο στο 17ο αιώνα. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό το νησί είναι τεραστία σημασίας, γιατί ήταν ο μόνος κόμβος ανάμεσα στα Επτάνησα και στα Κύθυρα. Τα λέω καλά, κύριε Κάπτεν? Από εσάς θα έχω ακούσει. Θα μας τα πει και ο Καπετάνιος. Λοιπόν, το νησί που βλέπεις, Άρχοντα, έχει 17 πηγάδια για νερό. Υπερπολιτελείας νερό, όχι νερό. Μπράβο. Έχει ξυλία φοβερή και έχει φοβερό έδαφος. Βάζανε δημητριακά εδώ πέρα και εφόσον είχαν ψωμί από το αλάιβρι και ξυλία για τα πλοία τους, ήταν το νούμερο ένα κομβικό σημείο για πειρατές, για ανεφοδιασμούς, Τότε φτιάχτηκε ο πύργος, ο οποίος ο πύργος έχει και πηγάδι μέσα. Είναι ασφαλείας. Ακόμα και σήμερα. Ναι, βέβαια. Καλό νερό, πόσιμο, Απίστευτης ποιότητας. Είναι τα πετρώματα εδώ, μας τα έχει πει ο Παύλος, είναι αρχοντικά. Σε αυτό τον πύργο εκεί αγίασε ο Αγίος Διονύσιος Ζακίνθου. Μάλιστα. Μόναζε εδώ, στο μοναστήρι, ναι. Το μοναστήρι είναι εκεί στον πύργο ή όχι? Έχει και εκεί. Ναι. Ο πύργος είναι το μοναστήρι. Α, ο πύργος είναι το μοναστήρι. Μάλιστα. Έχει και γύρω κτίρια. Και κάνει το αριστερό. Έχει και κτίρια κι άλλα. Εκεί το 1717 οι πειρατές σφάξαν 44 καλόγερους και το σκήνομα του Αγίου ήταν πάνω και τότε το πήραν και το πήγαν στη Ζάκυνθο. Από το φόβο του μήπως πάθει κάτι, ας πούμε. Από τότε φυλάσσεται το σκήνομα του Αγίου Διονυσίου στη Ζάκυνθο. Ενώ εδώ έχει μονάσει και αγιάσει. Και είναι και το μικρό νησάκι το οποίο δεν έχει τίποτα πάνω, έτσι, το δεξιά από το μεγάλο, Η Αλπία έχει. Αλπία το λέμε αυτό? Αλπία. Τώρα εκεί άμα θα πάρεις, Τάκη μου, υπάρχει και οικονομικό συγκρότημα και κλεισάκι. Εγώ δεν σας κρύβω ότι ήθελα να πάρω το σκοτώ τώρα, να βγω, να φορέσω παπούτσι καλό και να προβαρήσω μες στο μικρό νησάκι. Να πάρουμε και το όπλο και θα πάμε. Ναι, δεν το έχω κάνει το νησάκι αυτό από την πάντα τη μία στην άλλη. Έτσι, είναι μικρό. Κύριος Καρατσάνος, Μέγας. Έχει και ξενώνακι πάνω? Είχε κάποτε. Αυτό νομίζω ένα κονάκι είναι. Πρέπει τα τελευταία χρόνια της ζωής να πέρασε από εδώ για τον Διονύσιος. Διότι είχε και ένα κονάκι, δεν φαίνεται. Εκεί στο φανάρι. Στο φανάρι σας προτείνω. Βαρβιτούρικα. Τώρα μπορείτε να πάρετε τον καφέ σας. Και μετά συνεχίζουμε. Βαρβιτούρικα. Καφέ του Τάκη δεν βλέπω όμως. Το τραγουδάκι δεν άκουσα. Λοιπόν, τι δημοκρασία έχει το χώρος έξω. Κοιτάξτε τώρα, για να ξεκινήσουμε το καφέ μας, τα παιδάκια όλα. Έλα ίδια περίμενα τα χεράκια σου, ακούμε το καφεδάκι σου. Γιάννη, ακούμε το καφεδάκι σου παιδί εδώ πέρα.
Λοιπόν, έχουμε τα παιδάκια όλα, Λοιπόν, Γιώργο μου, με το τρία μάνα. Πάμε το ουράκι μας. 1, 2, 3. Σκίζει η βάρκα τα νερά. Και κεφαλάκι. Λαλαλα, σκίζει η βάρκα τα νερά. Όλα τα παιδάκια, όλα τα παιδάκια. Ουί που μας ήβρε. Τώρα μπορείτε να δείτε και το καφέ σας. Παύλο, πώς το πάμε το νησάκι του εδώ? Οι σγούρνες, η αρπία. Αρπία. Οι σγούρνες για να αποζήσουν νερό τα ζώα. Και ένα ψυγιάκι που φέρανε, το ξεχάσανε. Ναι, το οποίο δεν είναι αυτό. Ένα είναι από επισκέπτη. Άστο να πω κρίσιμο πράγμα. Δεν κατάσταση άλλη. Αυτό είναι το πίσω λιμανάκι, το οποίο και εγώ δεν το έχω δει. Ανέβα πάνω. Το φέρει βόη και αυτό είναι λιμανάκι. Εγώ παίρνω τα μικρά αυτά. Πηγάζει με καθαρό νερό. Μόνο ο μαΐστος είναι. Όλοι οι άλλοι καιροί σε φυλάνε. Να το μάγκας. Ναι. Δες ένα ωραίο λιμανάκι εδώ Παναγιώτη. Για μικρά βαργάκια, φουσκωτά και τέτοια. Όχι, εγώ μπορώ να μείνω εκεί μέσα όμως. Μπορώ να μείνω εκεί πέρα. Έπρεπε να κάνεις βόλτα όλο το νησάκι αυτό όμως, έτσι από βορειά. Να το αγκαλιάσω. Ναι, ναι. Μάλιστα, είναι ανάμεσα στα δύο νησάκια. Το οποίο για μένα είναι πολύ ωραίο λιμάνι και δεν τα παιδιά του, δεν μπορώ να το πω. Απλά πρέπει να πάμε μια μέρα, όπως είναι η Μπορνάτσα σήμερα, να το ψάξω. Ναι. Να πέσουν και στο βυθό να δουν τι είναι από κάτω. Να φτιάξεις το χάρτη σου, Αυτά είναι αξιψά πορολίχια, βλέπεις. Αυτά είναι από το κάτω. Αυτά είναι από το κάτω περιβάλλον του πηγαδιού. Για να κάνει το κυκλικό, Άρα υπήρχε ζωή, κύριε Παύλε. Αλλά το χτίσε. Ήταν γύρω-γύρω στο πηγάδι και έκανε το καθιστικό του. Να μπούμε στο εκκλησάκι. Ανοίγουμε μια μπάρα αυτή τη στιγμή ετών, αιώνων, η οποία έχει παίξει την ιστορία της στα Ιόνια νησιά, στο Βυζάντιο. Βοηθειά μας θα είναι. Έχουν αφαιρεθεί. Σε ποιον Άγιο είναι αφιερωμένο, Έχουν αφαιρεθεί και οι εικόνες από το templo για λόγους ασφαλείας. Θα μας πει ο καλόγερος απέναντι, για να ξέρουμε σε ποια ανήκει. Βέβαια εδώ τώρα είχαν βάλει το καντιλάκι και έπεσε και έσπασε. Αλλά θα ανάψουμε ένα καντιλάκι εμείς εδώ να είναι εξασφαλισμένο για να μην γίνει φωτιά. Δεν ξέρω αν πρέπει με το λαδάκι, είδες. Έχουμε εδώ, δεν έχουμε. Ξέρω εγώ. Έχουμε. Όλα εδώ. Αφού θα μετά εκεί μέχρι εδώ, έτσι. Βέβαια, έτσι. Σωστό. Επίσης, Μας δώσει και ο Θεός και δέτσαμε το βράδυ, βεβαίως. Μεγάλη υπόθεση. Επειδή κάναμε μεγάλη Ασφάλεια. πρόβλημα ιδιαίτερο, με ασφάλεια. Απ' την άλλη μεριά να μην ξεχνάμε ότι εδώ είναι απάγειο σχεδόν για κάθε ναυτικό που περνάει. Γιατί το βλέπεις εδώ έχουν αφήσει σπίρτα, κεράκια, λαδάκι. Ακριβώς. Διότι ο καθένας φτάνοντας εδώ, επειδή το σημείο είναι απομακρυσμένο, είναι ουσιαστικά σαν να κάνει ένα ταξίδι και ένα τάμα ζωής να φτάσει εδώ. Και να θέλει ξεκούραση. Βέβαια, ξεκούραση υποχρεωτικά. Επειδή είναι το μεγάλο ταξίδι, είναι το δύσκολο για να βρεις τα νησάκι και το ένα και το άλλο. Δεν φαίνεται από μακριά. Άντε, βοηθιά σου. Λοιπόν, Καπετάνια Παύλο, βοηθιά σου. και θέλω να δεις Τάκη, εδώ να πάρεις τα κυροπήγια που κάρφωναν το κερί επάνω. Ναι. Έτσι. Και αναβιοπιστώ στο κεράκι του,
Το κάρφουν εδώ. Πόσους αιώνες θα είναι, Αυτό είναι από το 1650. Και αυτό και το άλλο που είναι εδώ πέρα στην ίδια βάση. Μπορεί το προτιμμένο. Αυτό βέβαια έχει ξεκολλήσει. Τώρα δεν πρέπει να έχω εργαλεία μαζί για να το φτιάξω. Ας το βάλουμε όμως κάπως, αν και δεν υπάρχει. Δεν ξέρω Τάκη, αν μπορείς να πάρεις, να δεις ότι εδώ πλέον έχουν περάσει οι αιώνες, αν μπορεί να πάρεις ότι τα ξύλα ναι, έχουν πλέον, δηλαδή το ξύλο το έχει φάει κάτω ο σκόρος και είναι θέμα χρόνου πλέον για να καταρρεύσει και το τέμπλο. Που σημαίνει απ' την άλλη μεριά, αξίζει πάλι τον κόπο να πάρεις το πάτωμα, το δάπεδο, το οποίο είναι από μαλτεζόπλακα, είναι από πέτρα. Που φέρνει από τη Μάλτα. Ναι. Η οποία είναι ένας πολύ σκληρός πορόλιθος, είναι σχεδόν σαν μάρμαρο και είναι φτιαγμένο με πλάκες από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, 40x40. Όλο και το ιερό μέσα και Ναι. Επίσης, έλα κοντά και πάρε το παραθύρι, το οποίο είναι με μπάρα σιγαρενιά. Που είναι πολεμίστρα. Είναι από τότε. Όχι, πολεμίστρα θα δούμε στο άλλο, στο μεγάλο νησί. Έχει, λέω, το παραθυράκι αυτό έχει λαξευτό πορόλιθο γύρω-γύρω, ναι. Και στη μέση μια σιγαρενιά μπάρα. Τώρα δεν ξέρω εδώ. Ο νηπτήρας του Παπά. Ναι, ο νηπτήρας του Παπά, βεβαίως. Με την Αγία Τραπεζά του. Κοίτα, σκαλίσανε στην πέτρα πάνω. Βέβαια. Επειδή βλέπω την Παναγία, δεν ξέρω μήπως, μάλλον η Παναγία είναι αυτή. Πώς είναι στην Κίμηση είναι. Η Παναγία είναι, ναι. Η Παναγία, γιατί βλέπω παντού η Παναγία. Πρέπει να είναι. Άρα ο ναός είναι της Παναγίας. Και εδώ κάποιοι φοβηθήκανε μήπως υπάρχει από κάτω θησαυρός. Σκάψανε. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το δάπεδο. Δεν στάλει, παρακαλώ, τη μαλτεζόπλακα σου εδώ που είναι κομμένη. Έτσι. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι, την πλάκα που πιάνω, ορίστε και η άσχημη πλευρά της, Ναι. να σκεφτείτε ότι πριν από πολλούς αιώνες κάποιοι μαστόροι λαξέψανε και φτιάξανε εδώ πέρα αυτό το πισάκι. Βοηθιά του, ναι. Είδες πόσο παχύ είναι ο τείχος? Βέβαια, τείχος πολύ παχύ. Τόσο μικρός ο όγκος και πόσο παχύ είναι. Ο πρόδρομος. Όχι, είναι ο Άγιος Ονούφριος. Ονούφριος. Κάποιος τον είχε τάμα, τον έχει φέρει εδώ στην Παναγία. Αλλά επειδή κυριαρχούν οι εικόνες της Παναγίας, επιμένω ότι ο ναός πρέπει να ανήκει, θα μας το πει ο Παπαγρηγόρης αυτό. Πρέπει να ανήκει στην Παναγία Γιάννη. Μάλλον γιατί δεν. Βέβαια για να πάρουμε και την σκήθα μέχρι εδώ, βοηθιά μας. Βοηθιά μας, ναι. Λοιπόν, εδώ από το κονάκι του λένε τώρα ότι ασκήτευσε και από εδώ ο Άγιος Διονύσιος. Ο Διονύσιος. Ναι, ότι έμεινε από εδώ ένα διάστημα. Και μετά πέρασε. Και ένα κονάκι απέναντι στο φανάρι, θα πάμε στο άλλο νησί. Ναι. Αλλά θα μας δώσει λεπτομέρειες ο Παπαγρηγόρης για να μην λέμε αναλήθειες και το βίντεο το δουν τα παιδιά και λοιπά στην Αθήνα. Σωστά. Και δώσουμε λάθος πληροφορίες που είναι. Εντάξει. Ωραία. Πολύ ωραία, Παύλε. Για να έχει βολιαδάκι, πώς ακούγεται ο κινητήρας του πλοίου, Αυτό είναι ψαροκάικο. Μάλλον, Αυτό είναι ψαροκάικο, αλλά αυτό που ακούμε ο θόρυβος ο ρυθμικός, ναι, είναι ο κινητήρας του το πλοίου πλοίο που περνάει στο βάθος. Εκεί πάνω. Όχι, πιο βάθος, ψηλά εκεί πάνω. Κοίτα ρε Γιάννη, πώς. Ναι. Επειδή έχει βοριά, μας δίνει από εκεί τον ήχο του. Μήπως είναι το κάικο εδώ. Κοίταξε ποιότητα τώρα, έτσι. Ποιότητα χώματος, πλούσιο σε οργανικά μέσα που έχουν πέσει τα φύλλα όλα εδώ κλπ. Σαπισμένες ρίζες κλπ. Και δημιουργεί η φύση μόνη της, εκεί που δεν. Δηλαδή, αν ήταν βραχώδης η επιφάνεια, δημιουργεί χώμα. Για φύτεμα. Υπόχωμα, για φύτεμα. Ακριβώς. Το σκηνόχωμα. Πουλάνε γύφτη. Όχι, κοινό πουλάνε γύφτη, πού να βρει. Πού να βρει. Λοιπόν. Και επειδή δεν μπορούμε να βρούμε αλλού, πάρε εδώ
ένα σπασμένο τούβλο, έτσι, ναι. κανονικό τούβλο, όπως οι Βυζαντινοί κάνανε το τούβλο περίπου στις σημερινές διαστάσεις για να γίνει το χτίσιμο. Εξού και τα βυζαντινά μνημεία όλα τα οποία τα βλέπουμε είναι χτισμένα με τέτοιο τουβλάκι. Μάλιστα. Τώρα κάνουμε πέρα από αυτό η ιστορία, κάνουμε για αρχιτεκτονική βέβαια, αλλά τι να κάνουμε. Ωραία, όλα απαραίτητα είναι. Χρήστανη. Διάφορες προσμίξεις. Ναι. Το αξέπτο κάνω ένα γονάρι. Δεν μου λες Γιάννη μου, είδες το, πώς το είπες, το κουνελάκι από πού, από τις κοστιλιάς του. Όχι, το άξιο. Ναι, έχει κουνελάκια, ναι. Τα οποία βέβαια δεν ξέρω πού κατεβαίνουν για νερό, μήπως κατεβαίνουν και αυτά. Μήπως κατεβαίνουν και αυτά όπως τα κατσίκια και κλείσουν τα βάχια. Είναι τη θάλασσα. 500 ετών μπάρα. Έτσι. Είναι το σίδερο το οποίο σιγά σιγά βέβαια και η θάλασσα. Αρχίζει να διαβρώνεται, ναι. Ναι. Όλα τα παράθυρα από ό,τι θα δούμε και απέναντι είναι με πλεκτό στρογγυλό χάλιβα. Υπάρχει παντού και στα άλλα παράθυρα από εκεί. Μία κάθε την μπάρα όταν είναι σε αυτό το φάρδος και δύο οριζόντιες και αφήνει ένα κάναβο 20x20. Αφήνει δηλαδή καρεδάκι 20x20. Ναι. Και έρχεται και κλειδώνει εδώ, αγκαλιάζει το άλλο σίδερο. Είναι σιλικωτό στο καμίνι. Ναι. Σιλικωτό και είναι περασμένο. Ήταν περασμένο. Ένα εδώ και ένα τα βλέπετε. Α, και τρίτο εδώ. Δεν βλέπω τρύπες. Όχι, δύο είναι. 1-2 είναι. Είναι μόνο εξωτερικά ίσως ή εσωτερικά. Ναι. Βέβαια εδώ οι φίλοι που ήρθαν να μείνουν μέσα βάλανε τον ακουμέ αυτόν για να προστατευτούν από το αγιάζι. Από το βορέα. Υπάρχουν οι τράπεζες κάποιοι παλιές και έχουν βάλει κρεβατάκια εδώ να μείνεις και λοιπά, ανάποδο να για να μιστάζει και λοιπά. Αλλά εντάξει, οπωσδήποτε αυτό. Τραπεζαρία τους. Ναι. Ένα κρεβατάκι εδώ. Η κουζίνα τους με τον κατζαρόλα. Ναι. Το τρέτζερι. Βράζουνε χόρτα. Βέβαια δεν ξέρω αν βλέπετε κάτι που βλέπω και εγώ. Εδώ έχει και ξύλα από τον εξοπλισμό που ήταν από τότε. Αυτές οι δύο μεγάλες τράπεζες. Τι πας, λέει στην περιοχή εδώ. Και όταν τελειώνει το κυνήγι, κάθεται εδώ πέρα ο Αρταξέρξης και απολαμβάνει. Ειδοποιεί και τον Ξέρξη να πούμε και του λέει μέχρι που είναι δικά μας, του λέει. Όσο βλέπει το μάτι σου. Ναι. Μα δεν βλέπω, του λέει γιατί τίποτα, του λέει Διονυσάκια είναι. Και για Διονυσάκια του λέει σκοτωθήκαμε, του λέει τόσες χιλιάδες κόσμος. Λέει γιατί να κάνουμε βασιλιά μου, του λέει πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Και φύγανε. Και φύγανε βέβαια. Ωραία. Ναι. Αγκαλιάζει ένας άνθρωπος. Αυτό τώρα τι να σου πω τώρα. Τώρα είναι και ο φαγοσιορνό. Γι' αυτό δεν μεγαλώνει μια φορά. Αυτό δεν μεγαλώνει καθόλου. Δηλαδή σε ταχύτητα. Εδώ από κάποιο Γιάννη. Αλλού αυτό το πράγμα. Αυτό σημαίνει ότι πράγματι Είναι, είπες, προϊστορικό κοχύλι, έτσι. βέβαια. Και χρησιμοποιείς ο αρχιτέκτονας την... Πήρε την τεχνοτροπία Εκεί. αυτή της Ροζέτας. Την έχω για αυτά να βάλω μαζί. Τα κοχυλάκια. Και έκανε διακόσμηση Και εδώ φαίνεται ότι μέσα στο κοχύλι είχε μπει άμμος, ο άμμος έγινε πέτρα και το κοχύλι έξω έχει σπάσει. Βλέπεις φοβερό αυτό. Ναι. Μπήκε άμμος μέσα στο κοχύλι. Έτσι. Αυτή δεν υπάρχει. Αυτή η Μαργαρίτα είναι πολύ ωραία. Αυτή η Μαργαρίτα η οποία είναι στο διάκοσμο και του μοναστηριού. Έτσι. Την πήρε ο καλλιτέχνης για να δώσει χρώμα της περιοχής. Για να δώσει το χρώμα της περιοχής. Ερχόμαστε. Για κάτσε να δούμε. Τα προϊστορικά κοχύλια.
Βλέπεις εδώ. Ναι. Αλλά αυτός ο βυθός έχει γίνει Πέτρωμα. πέτρωμα. Και αυτά έχουν διατηρηθεί μέσα στο χωματάκι ατόφια. Βέβαια. Στο χέρι δεν είναι ένα ή κάνω λάθος? Δεν, όχι. Και εδώ είναι. Αυτό που πέφτει δεν είναι, όχι, είναι πετραδάκι. Όχι. Ναι, το είπε και ο Καρατσάνης. Αυτό το νησί λέγεται Στροφάδια, έτσι? Ναι. Αυτό είναι το μεγάλο. Το μεγάλο. Ναι, και τα δύο, ναι. Φούντο! Φούντο εσύ! Το παραγάδι του τύπου. Ναι, το παραγάδι του τύπου. Να μου έξω παραπέρα. Κάνα από να γυρίσει το αφρό εδώ. Κάνα από. Έχουμε περάσει, είμαστε από μέσα. Όχι, κάνα από. Τα πέρασες τώρα, Γιώργη. Δεν τα είδαμε γιατί το πέρασα για κυπελάκι εγώ. Δεν το πήρα χαμπάρι. Τι να βγω έξω τώρα. Τα έχεις πατώσει. Είναι πάντο τα εργαλεία. Έλα πρόσω και όλα αριστερά. Όλα το τιμόνι αριστερά, Γιατί ρε. Αυτό τιμόνι αριστερά, ρε Γιωργόλο. Αριστερά το κόψε. Αριστερά το έχω. Δεν ξέρω. Πήραμε το παραγάδι, τα πήραμε. Φούντο. Είμαστε πολύ έξω ρε Παύλο σου λέω. Αριστερά πρόσω. Θέλω να πέσω μέσα. Δεν μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Μ' αρέσει εμένα μωρέ. Γιατί ρε Παύλο. Γιατί δεν έκανες τώρα που σου είπα. Πάντα η εικόνα να μιλάει μόνη της για όλα τα συμπαραμαρτυρούντα. Δηλαδή το ότι παίζεται, τι έχει παιχτεί. Και τα συμπαραμαρτούντα. Βέβαια. Λοιπόν, παιδιάζουμε τον Ρουβίκονα. Δεν καφέρει το παππού για να μπορέσει να βλέπεις. Να σηκώσει. Ανεβήκαμε στο μεγάλο νησί και πάμε για το Γαλόγερο. Κοίταξε, εγώ το έκανα την κατσαρόλα χωρίς νερό, τίποτα. Μάζει, μόνο του, παίρνει Η ομάδα των 6 ατόμων προχωράει. χρώμα κόκκινο και γυρίζει σάλισσα μετά. Δίνονται οδηγίες πώς θα μαγειρευτεί το χταπόδι με μακαρόνι. Σκέτο. Πρόσεξε τώρα εδώ τι έχει κάνει ο παππούς. Εδώ τι έχει κάψει τον μπορόλιθο, τον έχει κάνει σγουρνίτσα. Για τα ζώα, Για να πίνουν τα ζώα και τα γρήμια. Και τα γρήμια, γιατί πέφτουν εδώ πολλά, είπαμε πολλά μεταναστευτικά. Εδώ έχει καψαλίσει όλο το τοπίο ο Παπαγρηγόρης. Ναι. Για να Καλλιεργήσει μια έκταση. να μπορέσει να, όχι, να μπορέσει να βγει χορτάρι για τα ζώα. Α, ναι, θέλει χόρτο. Όλα αυτά τα λιβάδια και το πάνω λιβάδι και το κάτω μπαίνανε σιτηρά. Πάντα με εκμετάλλευση Σιτηρά πάντα του μοναστηριού. του μοναστηριού, έτσι, της Αγκίνθου. Ναι, ο στόχος ήταν να έχει μια αυτάρκεια σε άρτο και ψωμί. Και νερό από τα πηγάδια που έχει και από τα σιτηρά που λειτουργούσαν. Έχει και ένα σημείο κοντά στο μοναστήρι
που το είχαν σαν κήπο. Για να μπαίνουν λαχανικά. Κυπευτικά, ναι.